Φίλες και φίλοι, καλησπέρα για ακόμα μια φορά μετά από αρκετό καιρό εδώ από την ψηφιακή φωλέα, όπου ποιος άλλος θα ήταν κοντά μου άμεσα, ο ξάδερφος μου ο Αναστάσιος, ο Καζατζίδης. Μαζί παρέα πάλι με τον Ιωάννη του Μάγκου, εδώ στα γνώριμα λιμέρια μας. Βέβαια κάτω από άσχημες συνθήκες για την πατρίδα μας. Δυστυχώς. Για ακόμα ένα καλοκαίρι καίγονται τα πάντα, χωρίς σταματημό. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί ξανασυμβαίνει αυτό και γιατί ξανασυμβαίνει αυτό και γιατί αντί να διορθωθεί αυτό δεν διορθώνεται τίποτα. Τάσο, τι κάναμε σήμερα? Εδώ κάτσαμε, πιάμε λίγο καφέ και... Τι να κάνουμε για αυτή την έρμη την πατρίδα μας, για ένα μέρος που αγαπάμε πολύ. Παίζαμε ένα επιτραπέζιο και μας ήρθε έτσι λίγο, είπαμε λίγα στιχάκια για την πλάκα μας. Και βασικά να σατηρήσουμε και λίγο. Για να σατηρήσουμε την κατάσταση αυτή που επικρατεί με τις φωτιές. Θα πούμε 2-3 στιχάκια. Ελπίζω να σας αρέσει. Θα σας πούμε έτσι 2-3 στιχάκια, γιατί πραγματικά... Ήταν μια έμπνευση της στιγμής. Ναι, γιατί πραγματικά δεν ξέρουμε αν αυτό το πράγμα που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή όλοι είναι για να κλαις ή για να γελάς. Πιο πολύ για να κλαις μου φαίνεται, ναι. Πάμε έτσι, ένα παραδοσιακό επιτραπέζιο πάνω, θα σας πούμε 2-3 στιχάκια. Πάμε. Αχ, και με τα φωτοβολταϊκά γιαριά, τσιάνουν γιαριά, έκαψε στην Ελλάδα, μα την Παναία λέω. Αχ, έκαψε στην Ελλάδα, είπα μα την Παναία. Αχ, και να τώρα πως να ψηγούνταν γιαριά, τσιάνουν γιαριά, το Ρωμανιά το έκαγαν, είπα μα την Παναία. Αχ, το Ρωμανιά το έκαγαν, είπα μα την Παναία. Αχ, και με σε ποιος στα ψαλαφά γιαριά, τσιάνουν γιαριά, όντες θα φεύγεις και χάσε, μα την Παναία λέω. Αχ, όντες θα φεύγεις και χάσε, είπα μα την Παναία. Αχ, και με θαρίσκει θα ευρύχνεσαι γιαριά, τσιάνουν γιαριά, και καναγί φοάσαι, μα την Παναία λέω. Αχ, και καναγί φοάσαι, Παναία μου, Παναία μου. Αχ, και σοφέγγω πανεύριεσαι γιαριά, τσιάνουν γιαριά, το κρίμα να πάνεις, μα την Παναία λέω. Αχ, το κρίμα να πάνεις, είπα μα την Παναία. Αχ, και λόγον θα δεις και στο Θεόν γιαρ, γιαρ, σανούμ γιαρ, γιαρ.
Αχαρόντες θα ποθάνεις, μα την Παναία λέω. Αχαρόντες θα ποθάνεις, είπα μα την Παναία. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε.